νέα πέραμο θα έχουμε δασκάλους ή θα την πάμε έτσι τη χρονιά στο παραμύθι? Αν είναι να το κλείσουμε κι εμείς, γιατί τα παιδιά μόνο μάθημα δεν κάνουν. 50 και 55 παιδιά δεν γίνεται. Και κινδυνεύουν τα παιδιά. Πατώνει ρώτησε εδώ και που πάνε τα παιδιά του δασκάλους. Πάνω από 60% των παιδιών να προσέλθουν στις τάξεις. Αρνηθήκαμε οι γονείς να βάλουμε μέσα τα παιδιά μας. Πάνω από 60 με 70% αρνηθήκαμε. Έχουμε βγάλει ανακοινώσεις μέσω Twitter, Facebook σε πάνω από 20 βουλευτές, Υπουργείο Παιδείας, πρωτοβάθμια. Έχουμε στείλει σε όλα τα κανάλια και είσαστε το μόνο και ευχαριστούμε γι' αυτό για την ανταπόκρισή σας στο πρόβλημά μας. Έχουμε αρνηθεί λοιπόν να βάλουμε τα παιδιά μας μέσα. Έχει φτάσει, τελειώνει η εβδομάδα των εξαπεργίες και τα παιδιά μας δεν έχουν κάνει ούτε μια ώρα μάθημα. Αρνούμαστε να συνεχιστεί αυτό. Θέλουμε να είναι δίπλα μας όσοι μπορούν, γιατί θέλουμε να μην περάσει ο Σεπτέμβρης και ο Οκτώβρης και τα παιδιά μας δεν έχουν κάνει ούτε μία ώρα τελευταία ύλη. Τι ώρα θα παίρνει τα παιδιά από το σχολείο? Σήμερα μόλις είναι για να φύγουν 12 και 25. Είναι πρότυπο και πρέπει να σχολάει 2. Μα αφού δεν τα φέρνουμε τα παιδιά, Γιώργο. Δεν τα φέρνουμε. Γιώργο, δεν τα φέρνει τα παιδιά ο κόσμος. Τι να έρθει να κάνουν περίπατο στο σχολείο και να κινδυνεύουνε? Θα κάνουν τι? Εγώ εχθές είχα κατέβει στην Αθήνα και τα πήρα μαζί τα παιδιά. Πού να πάνε τα παιδιά, να κάνουν τι 3 ώρες, κοροϊδία? Εγώ ξαναρωτάω πάλι για να μας πάρουμε μια απάντηση από αυτή την ιστορία. Ο κύριος Σταμίλος που είναι του κυβερνών κόμματος θα δεσμευτεί να κάνει την παρέμβασή του να λύσουμε το πρόβλημα? Αυτό θέλω για να μιλάμε πολλά πράγματα και περνάει. Αυτό ρωτάει και ο κόσμος εδώ. Ποιος θα μας βοηθήσει να λύσουμε το πρόβλημα? Ο κύριος Κεντίκοβλου θα ασχοληθεί με το θέμα ή θα κάτσει να κάνει δελτία τύπου με το ΣΥΡΙΖΑ, τι είναι ο ένας και τι είναι ο άλλος? Τα παιδιά δεν τα φέρνουν για φύλαξη. Το σχολείο είναι χώρος εκπαίδευσης που αυτό δεν γίνεται αυτή τη στιγμή. Δεν είναι χώρος φύλαξης παιδιών. Έλα κύριε Αυτιά. Να το σοκεί.